ακούγοντας το φίλο μου τον κύριο Κώστα, ήμουν έτοιμος να φωνάξω Φόρτσα Μπάρτσα, διότι υπάρχει μεγάλο πανηγύρι παντού. Ο κόσμος είναι έτοιμος να βγει στους δρόμους, τα ψυγεία γέμισαν. Πάντως αυτοί που πήγαιναν και πέραν τα λεφτά τους δεν κάνανε έξυπνο. Είναι μια δύναμη μεγάλη που στάρω, Φόρτσα Μέση, Πέδρο κτλ. Άκουσα στα αναψυκτικά στις γκαζόζες, κλακ η γκαζόζα, πέφτει ο έμεσος φόρος, πάει κατευθείαν, ξέρεις που πάει. Καταλαβες. Οι γερμανικές τράπεζες χάσαν δεκάδες δις από τους Lehman Brothers. Μόκο! Μόκο το Βερολίνο του Μπέκα ψιλοκομμένοι. Τολμώ να σας πω ότι είμαστε και πιο μπροστά από την κυβέρνηση. Γιατί τα έχουμε πει από πέρυσι. Ότι είχατε υψώσει τέτοιους αντιμνημονιακούς τόνους που όλοι πιστεύαμε ότι είστε απέναντι στο μνημόνιο. Είναι να μειώσει μισθούς, συντάξεις. Δεν μείωσε καθόλου τους φορείς του δημοσίου, δεν μείωσε καθόλου τις σπατάλες του δημοσίου, άρα έκανε αυτό που κάνει το αποτυχημένο μοντέλο της μεταπολίτευσης από το 1974 και μετά. Μαζί με την ενενιντούρα που έρχεται, ενενιντούρα, δυνατή, και κάποια άλλα που είναι στην πάντα, κασαδούρα, αυτό θα γίνει μια πεντακοσούρα. Όσον αφορά το ελληνικό πολιτικό σκηνικό, με τρεις κουβέντες. Εγώ είμαι πολύ παλιός performer, δημοσιογράφος δηλαδή. Ναι Καρολίνα, καλησπέρα, καλό μήνα. Θέλω να πω λοιπόν, τι με κοιτάς, να μην πω καλησπέρα σε 5 φίλες τηλεθεάτριες. Η Καρολίνα βλέπω. Λοιπόν, και στην κυρία Πόπη. Θέλω να πω, επειδή εγώ είμαι πολύ παλιός, λοιπόν να σας πω το εξής. Το Πασόκ εξαερούται. Βγαίνει ο κύριος Κασής και λέει, εγώ φοράω παντελόνια. Δεν θα τα κατεβάσω μπροστά στην Τρόικα. Ο κύριος Κουβέλης, τι να πει αυτός. Εγώ είμαι αριστερός. Είμαι μια δημοκρατική αριστερά, μια ψυχή. Μια ψυχή αριστερή, είμαι Γκραν Μαρνιέ με τραμπουή. Τι είναι. Με τραμπουή, με Γκραν Μαρνιέ, πώς είναι. Είναι και λίγο του σαλονιού, είναι και λίγο τρεσίκι, είναι και λίγο των ομίλων. Τι είναι, και βγαίνει και ο κύριος Χατζησοκράτης και αρπάζεται από τα παράθυρα της τηλεόρασης και λέει, η λογική του Αντώνη Σαμαρά πρέπει να πέσει στο τραπέζι των δανειστών, να τους πούμε παιδιά. Έτσι και πάμε σε εκλογές. Όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν μια κενεύλογο, μια βίαιη πτώση. Μιλάμε για βίαιη. Μιλάμε για αυτό που λεγόταν παλιά στην αεροπορία ρωμαϊκό κερί, δηλαδή αλεξίπτωτο που δεν ανοίγει. Και φεύγει ο αλεξιπτωτιστής στο κενό και σκοτώνεται. Πριν ζέλος. Δεν υπάρχει. Είναι ένας χοντρός ζύγδης. Τεράστιος χοντρός ζύγδης. Σας λέω επειδή είμαι παλιός εγώ. Ο Κουβέλης δεν θα το θυμάται κανένας. Στη Νέα Δημοκρατία υπάρχει ένας κορμός, πάντα υπήρχε στη κεντροδεξιά και στη δεξιά, που το παλεύει στο 13-14, ανέλπιστη αντοχή του Σαμαρά. Ανέλπιστη. Εγώ δεν το περίμενα. Εγώ περίμενα δηλαδή να του έχουν κάνει τα γυαλιά τζάμια. Αυτή τη στιγμή, γιατί όμως δεν τα κάνουν τα γυαλιά τζάμια. Αυτή τη στιγμή δεν έχει κυβερνησιμότητα ο ΣΥΡΙΖΑ. Έχει ανέβει μέσα σε μερικούς μήνες από το 4% στο 27%. Και σύμφωνα με την τελευταία δημοσκόπηση που δημοσιεύεται σήμερα, 23 ο ΣΥΡΙΖΑ, 20 Νέα Δημοκρατία. Δεν έχει κυβερνησιμότητα. Και ξαφνικά εγώ πέφτω κάτω το πρωί στο Real FM, γιατί ακούω το φίλο μου, το Λαφαζάνη, να λέει δεν είμαστε έτοιμοι να κυβερνήσουμε. Εκείνη την ώρα λέω το παλικάρι πάσχει από χρόνια ειλικρίνεια. Καλός ως κομματικός τέλεχος, αλλά στον προθάλαμο της εξουσίας κρακ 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 πέταξε τι. Φωτοβολίδες αλήθειας. Φωτός. Δεν είμαστε έτοιμοι να κυβερνήσουμε. Συνιστώσεις, ιστορίες. Το παλεύει ο Αλέξης. Πάει στο Βερολίνο και φωνάζει. Εδώ είναι η χώρα του Σίλερ. Εδώ είναι η χώρα του Γκέτε. Εδώ είναι η χώρα όπου οι Γερμανοί είναι άψογοι. Είναι οργανωμένοι. Έχω κρατήσει όλες τις ομιλίες του στη Γερμανία. Δεν μου γλιτώνεται. Καταλαβαίνετε. Θα παίξουν όλες. Αυτό είναι όπως λέμε preparation.
διπλωματική προετοιμασία, κάτσε παιδί μου αν έχεις καρέκλα, διπλωματική προετοιμασία στον προθάλαμο της εξουσίας, φίλες και φίλοι. Πρέπει να τα αποφλιώνετε αυτά. Τον βγάζουν το Λαφαζάνη γρήγορα στον Νίκο Χατζηνικολάου το μεσημέρι. Και λέει ο Λαφαζάνης, εγώ δεν είπα ακριβώς αυτό. Βεβαίως και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι έτοιμος να κυβερνήσει ως ατμομηχανή, δεν το είπε, έτσι το λέω εγώ. Αλλά δεν μπορούμε και να δώσουμε απαντήσεις σε όλα τα θέματα του ελληνικού λαού. Εγώ έχω την αίσθηση, αγαπητέ φίλε μου καλέ και ειλικρινή απόλυτα Λαφαζάνη, δεν έχετε καμία απάντηση και για κανένα από τα οξύτερα προβλήματα, τα οξύτατα που αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός. Λυπάμαι που το λέω, την τριμερή τη βλέπω και έχω τάσεις. Αλλά δεν έχετε απάντηση εσείς σε κανένα από τα προβλήματα. Θα διαχειριστείτε την ίστατη μιζέρια. Θα διαχειριστείτε την οργή, φθινόπορο και οργή μεγάλη. Τα σταφύλια της οργής. Είναι σίγουρο, κάτι παραπάνω από σίγουρο, ότι θα καταπιεί αυτή η κρίση 4-5 κυβερνήσεις. Λαρούα, Μένεμ, θα φεύγουν όπως στην Αργεντινή. Και θα είναι χειρότερο το τέλος των σοσιαλιστών αν οι ξένοι, που είναι όπως συνέβη πάντα στην ελληνική ιστορία, την τελευταία στιγμή τράβα τους στο χαλί. Κυπριακό. Κρακ! Έξω από την Ευρωζώνη. Αν το πούνε τότε όλοι αυτοί που παριστάνουν τώρα το λόμπι του ευρώ, και εγώ είμαι υπέρ του ευρώ, το λόμπι του ευρώ, με το γύρισμα σε χαλαρό νόμισμα, αγοράσανε Ελλάδα και Βουλγαρία μαζί. Έχουμε τη δήλωση του Πρωθυπουργού ότι ο λαός δείχνει κατανόηση. Δεν θέλω να αντιδράσω πάνω σε αυτό. Δηλαδή, τι βαθιά κατανόηση. Σε τι. Στο ότι καίει τα όνειρα των επόμενων γενεών. Ότι τι. Ότι πήρε συνένεση όταν το 50% του ελληνικού λαού κάθισε σπίτι του. Ότι το 12% ψήφισε το κόμμα της Περιφέρειας Αττικής. Ακούγοντας το κύριο Τράγκα, προβληματίζομαι πάρα πολύ. Όταν βλέπεις αυτό το ψυχρό αίμα να μιλάει και να λέει ότι η σφαγή των Ελλήνων είναι συνένεση, το παραμύθι της πάυσης πληρωμών να σταματήσει. Να σταματήσει. Το παραμύθι. Εγώ δεν έχω αντίρρηση καμία. Να ακούμε τα αγγλικά του και να είμαστε μια. Παναγιωτόπουλος. Ein Schuchten, ein Gutzen, Fatzen. Χονγκ Κονγκ. Παπαντρέου. Ο Ρουφιάνος. Πιάστε τον, Όποπο κουκούλια. Βιωγάιος με τσόζο. Πήγε της έλεγε, πήγε. Σαμαράς. Θα ανασάνετε όλοι. Κρατήστε την ανάσα σας μέχρι το 22. Και αν δεν έχετε πνιγεί στη σκάφη γιατί νικήσαμε τον ωκεανό, μην με κοιτάς εσύ. Θα πάμε καλά. Ότι κάτι δεν πάει καλά και με τους Γερμανούς στα οικονομικά. Ακούστε τι λέει ο κύριος Χατζηδάκης. Αρχίσαμε να λέμε ότι είναι πολύ άδικο για το ΕΣΠΑ είναι. Γενικότερα για την είναι? ενίσχυση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Για την ενίσχυση είναι πάρα πολύ άδικο. Τι να πει και ο Κωστής ο Χατζηδάκης, καλός άνθρωπος. Τι να πει, βγήκε και ο Ράχεμπα και λέει: ελπίζω να επιδειχθεί αργότερα κατανόηση. Προσέξτε, γιατί τώρα είναι μπουχάρα το χαλί. Είναι μπουχάρα, είναι μοιραράκι. Τώρα αρχίζει το πιάσιμο από τις άκρες. Πάμε να το δούμε. Θα έπρεπε, κύριε Κοκαλάκη, η αστυνομία να έχει ανοίξει δίωδο, να περνάνε υπό την προστασία της οι γιατροί, οι φαρμακοποιοί, να μεταφέρει η ίδια η αστυνομία χωρίς καμία χρήση χημικών και γκλόπς και τέτοια και μπουρδες, επίδειξη ισχύως σε προτεκτοράτο, με αυτά που έκανε η Χούντα και χειρότερα. Και στο λέω εγώ. Έχουμε δημοκρατία, κύριε Τράγκα. Ντροπή! Έχουμε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Ντροπή! Κοινοβουλευτική δικτατορία.
την οποία έχεις την ατυχία να υπηρετείς. Έχεις την ατυχία, αγαπητέ μου, μετά από 27 χρόνια που είσαι στην αστυνομία, να την υπηρετείς. Έχουμε κοινοβουλευτική δικτατορία. Δεν λαμβάνεται υπόψη ούτε η υγεία χιλιάδων ανθρώπων, με τα καρκινογόνα που ρίχνετε συνέχεια. Όλα αυτά, όλες οι ιατρικές εκθέσεις ανά τον κόσμο, τα περιγράφουν ως καρκινογόνα. Δεν λαμβάνετε υπόψη τίποτα και κάνετε καθάριση μαζική, διότι είναι επίδειξη ισχύως. Ναι, άμα κάνανε καθάριση, κύριε Τράγκα, δεν θα καιγόταν η Αθήνα. Άστα τα, ξέρω δεν θα καιγόταν η Αθήνα, άμα κάνανε καθάριση. Βολεύουν οι εικόνες αυτές. Δημιουργούν φόβο για τις επόμενες εβδομάδες. Τη χώρα βολεύουνε. Βολεύουνε. Τον τουρισμό μας βολεύουνε. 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 Ποιον βολεύουνε, κύριε Τράγκα? Απλώς δεν μπορούν να το κάνουν και φαίνεται. Σε μένα το λες αυτό ότι αδικό. Εγώ αδικό την αστυνομία. Οι αστυνομικοί ένστολοι δυσφημούνται από τις οδηγίες τις πολιτικές. Κανένας αστυνομικός δεν κάνει εκτεταμένη χρήση δακρυγόνων αν δεν έχει εντολή. Αυτό που μπορώ να σας διαβεβαιώσω είναι ότι καμία πολιτική ηγεσία, κανένας άνθρωπος από την πολιτική ηγεσία αφήσουν να γίνει το 2008. Μπορεί να γίνει εκτεταμένη χρήση χημικών χωρίς οδηγίες κέντρου. Μπορεί ένας αστυνομικός συνάδελφός σου να πετάει χημικά στη μούρη χωρίς να έχει οδηγίες κέντρου, και αν ο επικεφαλής του δεν λειτουργεί βάσει σχεδίου, σε μένα θα λες τι νομίζεις, ότι είμαι από αυτούς που λέω ότι είναι απέδευτη η αστυνομία ή δεν ξέρω τι μου σημαίνει? Αν δεν έχουν οδηγίες οι αστυνομικοί, τα σχέδια που γίνονται, τα επιχειρησιακά, δεν ξέρω, ο Ραχοβίτσας και οποιοσδήποτε, τι γίνεται? Σε παρακαλώ, επειδή σου λέω, αυτή τη στιγμή δεν σε μέμφωμαι. Εκφράζω τη συμπάθειά μου σε ανθρώπους, δημοσίους υπαλλήλους. Μήπως είναι και τα ίδια οικονομικά συμφέροντα? Μήπως τότε, γιατί το έλεγε ο Μητσοτάκης, έπεσε από ενέργειες που έκαναν στα παρασκήνια τα ίδια οικονομικά συμφέροντα? Μήπως και τότε ήταν ο Τζόγος μπροστά, ο ΠΑΠ, το Ξιστό, τι ήτανε, ο ΟΤΕ. Ο ΟΤΕ, μα δεν ήταν και μέσα στον ΟΤΕ? Δεν ήταν μαζί με τη Siemens μέσα στον ΟΤΕ? Δεν ήταν και στον ΟΠΑΠ ο απόλυτος ελεγκτής? Η επικοινωνία που είχε με την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη της έθεσε αυτό το θέμα της συνένεσης. Φαντάζομαι ότι το ίδιο θέμα θα θέσει και στην επικοινωνία, συνάντηση που έχει τώρα με τον κύριο Αντώνη Σαμαρά. Αν και μια συνάντηση που μπορεί να είναι και λίγο αμήχανη αυτή η συνάντηση, φαίνεται πως ο κύριος Στροσκάν παρεμβαίνει κατ' ουσίαν στην πολιτική, στα εσωτερικά πολιτικά πράγματα της χώρας, αν και ο ίδιος από το βήματος της Βουλής είπε ότι δεν θέλει να κάνει κάτι τέτοιο. Μπα, αρχίζει και παίρνει και τηλέφωνα ο έπαρχος. Μπορεί να τον πήραν. Ο Γάιος Ανθίπατος, μπράβο, καλά λεπού μεγάλη λύκος. Ο Τζου. Ευλογήτως η Κύριε, διδοξώνε τα δικαιώματά σου. Των Αγίων ο χώρος σε πρέπει τη ζωή σου και θύρον παραδείσου. Με προκαλώ την οδοντία της Βεθανίας, ο Απόλλωνος πρόβατον εγώ ημί, ανακάλεσε με σωτήρ και σώσον με. Ευλογήτως η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου. Αναπάσον.
Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σε όλο το κατεχόμενο γερμανικό προτεκτοράτο. Είχα συνεννοηθεί σήμερα με όλους αυτούς τους εκλεκτούς που έχω στις φωτογραφίες να κυδέψουμε ανήμερα της πτώσεως του τείχους του Βερολίνου σήμερα και αύριο έχουμε τη νύχτα των κρυστάλλων, να κυδέψουμε το παλικάρι μας, την αγορίνα μας, την παιχτούρα μας, το διασώστη μας. Δυστυχώς παρουσιάζει τις τελευταίες ώρες 72, αν δεν κάνω λάθος, τετανικούς σπασμούς, συμπτώματα νεκροφάνειας. Δεν λέει να φύγει και τον κρατάνε οι ιερείς, τον κρατάει ο καθεδρικός ναός του Βερολίνου ακόμα και δεν μπορούμε δυστυχώς να τον οδηγήσουμε στην τελευταία κατοικία του, διότι έχει συμπτώματα τα οποία οι νευρολόγοι τα αποδίδουν σε χρηματιστηριακή νεκροφάνεια. Ναι, ό,τι σας λέω, φίλες και φίλοι. Ο Παπανδρέου είναι ακατάλληλος για να ηγηθεί μιας τέτοιας κυβέρνησης εθνικής ανάγκης. Μπορεί να είναι αντιπρόεδρος και υπουργός των εξωτερικών. Αλλά επικεφαλής πρέπει να είναι κάποιος που να μην διστάσει μπροστά σε όποιο κόστος. Ποιος μαλάκας είναι αυτός, πες το όνομά του ρε Χριστιανή μου. Με συγχωρείτε. Όταν με είχε ρωτήσει ο κύριος Μαλέλης, δεν ξέρω, μπορεί να με ρώτησε για πλάκα, μπορεί να με ρώτησε στα σοβαρά. Πάντως μου είχε κάνει αυτή την ερώτηση. Ότι σε περίπτωση που ήθελες κάποιον δίπλα μου, σε περίπτωση που ήθελες κάποιον δίπλα σου, έτσι να κάνετε κάποιο είτε αντίθελτε ούτε κάποια εκπομπή κτλ. Ποιος θα ήταν αυτός? Λέω, εννοείται ο κύριος Τραγκουλίνος. Εννοείται ο κύριος Τράγκας. Ναι. Και αυτός έτσι γελούσε. Σταμάτη αδελφέ! Ο καλύτερος από όλους. Να σου πω, σε ξεπέταξα όμως. Μετά τον καιρό σε έβγαλε στο ρεπορτάζ. Με έβγαλε στο ρεπορτάζ. Είναι μεγάλη γάτα ο άνθρωπος. Είναι πανέξυπνος. Ξέρει να βρίσκει ακριβώς αυτό που χρειάζεται τη στιγμή που χρειάζεται. Είναι φοβερός. Είναι ταλέντο αυτό. Το επόμενο βήμα σου τι θα είναι? Πολεμική ανταποκρίτρια. Έλα. Καλά, δεν μπορώ να σε φανταστώ να κάνεις έτσι μέσα στην καιόμενη Παλαιστίνη. Δεν μπορώ. Δεν γίνεται. Χίλιες φορές ποτέ να μην γίνει κάτι τέτοιο. Να είσαι με τη Χαμάς και να κάνεις έτσι και να έχουν πλακώσει όλοι οι Άραβες από πίσω και να γίνετε της κοινής εκδηλωμένης γυναικός της Μέρκελ. Τώρα δεν. Τη γνώμη μου και με βάση δικές μου πληροφορίες δεν βράζει η γαλάζια κοινοβουλευτική ομάδα, διότι δεν έχει ακόμα υφή και δομή θρησκευτικής αίρεσης που θέλει να αυτοκτονήσει. Βράζει, Γιώργο μου, και κοχλάζει. Και θα δεις κάτι μαχαίρια να βγαίνουνε και μην πιαστούν και στα χέρια, έτσι όπως πάει η ιστορία. Και δεν είμαι και υπερβολικός όταν το λέω. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Λέω ότι το συμφέρει το Πασόκ να έχει αιχμή. Βράζει πολλές ώρες, ξέρεις. Να βράζει τη γίδα. Ναι. Βράζει πολλές ώρες. Η Νέα Δημοκρατία δεν βράζει με τίποτα. Ξέρω τι σου λέω εγώ. Μας κλέβουνε, μας καταλυστεύουνε, μας κατασυκοφαντούνε. Οι συνεταίροι μας, οι κυριωτικοί αλληλέγγυοι. Όλα αυτά τα παιδιά έχουν τρύπα στην Deutsche Bank 12 δις. Δεν μιλάμε για τρύπα, κυρίες και κύριοι. Δεν μιλάμε για χωάνι, κυρίες και κύριοι. Δεν μιλάμε για τρυπάρα, κυρίες και κύριοι. Τώρα καταλαβαίνω γιατί σε όλες τις φωτογραφίες βγαίνει η Μέρκελ έτσι. Κάνει αυτό μπροστά που είναι το γκράλ. Άμα τη δείτε σε όλες τις φωτογραφίες που είναι όρθια, κάνει αυτό το πράγμα με το χέρι της εδώ. Και έλεγα κι εγώ από μέσα μου, τι είναι αυτό? Φαλικό σύμβολο του τάγματος της Μαγδαληνής, το γκράλ που αναζητούσαν οι υπότες της στρογγυλής τραπέζης. Τι είναι αυτό? Η τρύπα της Deutsche Bank ήτανε. Λοιπόν, κάποιοι στην Αθήνα δεν ήθελαν αυτό το κουρεμένο εξώφυλλο. Εγώ τους έχω κάνει μια γλύκα. Άμα τη δείτε στα μάτια, αμέσως πας σε ειδική πτέρυγα, ειδικής κατηγορίας που να έχει στρώματα στους τοίχους. Δεν υπάρχει. Με το που τη βλέπεις, λες αυτό το κορίτσι εδώ πρέπει να πάει μέσα και να χαπακώνεται όλη την ημέρα για να χτυπιέται. Ο άλλος δεν τον εβλέπεις. Ο άλλος είναι serial killer. Έχει παίξει, τουλάχιστον 100 φορές έχουν ασχοληθεί με τέτοιες φυσιογνωμίες στο FBI, το CSI. Όλα αυτά έχουν ασχοληθεί με αυτές τις φυσιογνωμίες. Εδώ. Αγριεμένοι μέσα.
Κάθονται όλοι οι δημοσιογράφοι απ' έξω, η κυρία Σπυράκη, όλοι κάθονται με τα μικρόφωνα. Πέστε μου, σας παρακαλώ, τι μπορεί να γίνει δια του φόρου του, της οποίας στην τρίτη σελίδα, το οποίον χαράτσι και τέλος κτλ. Μπαίνουν μέσα να πούμε τσαμπουκιασμένοι, αναψοκοκκινισμένοι και βγαίνουν σιροπιασμένοι. Μπακλαβαδοτοί. Βγαίνουν γωνία μπακλαβά, έχουν ένα χαμόγελο όλοι, λες και τους έχει τραβήξει ο Σταμάτης ένεση στο χέρι και πηγαίνουν όλοι έτσι. Πώς σου κάνουνε πριν σε χειρουργήσουνε μια προκαταρτική για να έχει μια μέθη, τάκ. Οι Έλληνες μόλις ακούν Γερμανία ή Μέρκελ δεν σκέφτονται το μάνα εξ ουρανού, ούτε καμιά τουρκάλα αγκόμενα που να κουνιέται μπροστά τους. Το πρώτο πράγμα που σκέφτονται είναι το Τρίτο Ράιχ, τα κρεματόρια, ο ναζισμός και ο παιδαράς είπα έτσι, και ο παιδαράς εδώ πέρα. Παιδαράς, Θεός χωρίς. Παιδαράς μεγάλος, πολύ μεγάλος παιδαράς. Εδώ, εντάξει, έτσι, φτιαγμένα από την αγάπη των Γερμανών για την εργασία, την ατέλειωτη εργασία, όπως επίσης και για την ανάπτυξη γραμμών παραγωγής. Δηλαδή, δοντάκια είπα, δεν είπα, έτσι, μαλάγια, δερματάκι για μπαζούρ, τέτοια πράγματα τα οποία είναι και πολιτισμένα πράγματα. Είπα για αμπαζούρ, δεν είπα τίποτα. Εντάξει, με κοιτάτε περίεργα γιατί κυρία μου, αμπαζούρ είπα, το δερματάκι είπα. Από, ξέρετε, από Αγνές Εβραιοπούλες και τα λοιπά. Ποτέ από σας. Παρακαλώ. Δεν το περίμενα ποτέ από σας. Κάνουμε χρόνο. Ποτέ δεν το περίμενα από σας. Παρακαλώ. Δεν επιτρέπεται σε εκλογικές βραδιές. Τι σημαίνει, βρε Γιώργο, δεν επιτρέπεται? Δεν επιτρέπεται, ούτε βρε Γιώργο, εγώ δεν είμαι βρε Γιώργο. Τι σημαίνει, κύριε Τράκα, δεν επιτρέπεται? 20 μήνες παλεύει ο κόσμος να αποδείξει ότι είναι τρελός. 20 μήνες παλεύει ο κόσμος να αποδείξει ότι είναι τρελός. Όπως σας μιλάω εγώ. Παρακαλώ, κύριε Τράκα. Αυτοί είναι αρουραισμοί. Αυτά που κάνετε. Σας λέω εγώ. Λαϊκισμοί 20 μήνες. Αυτά είναι αρουρεισμοί σας λέω. Αρουραίος. Καθίστε εκεί. Αφήστε να κάνουμε μια σοβαρή συζήτηση. Θέλετε να ασκήσετε αυστηρή κριτική? Όχι έτσι. Πώς? Όχι. Θα μου πείτε εσείς πώς? Όχι. Θα μου πείτε εσείς πώς? Όσο είμαι εγώ εδώ. Καλώς, εντάξει. Όχι. Άλλο κάνουμε πολιτική κριτική και άλλο αλητεία. Αλητεία κάνετε εσείς. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Όχι έτσι. Δεν δέχομαι. Τον κύριο Βαρβιτσότη με χωρίζουν 1000. Αλλά δεν δέχομαι να του μιλάει κανείς έτσι. Ελάτε, καθίστε παρακαλώ πολύ. Εγώ με τον κύριο Βαρβιτσότη και τον κόμμα του. Να είστε πιο προσεκτικός στην κριτική σας παρακαλώ. Μας χωρίζει άφησος. Παρακαλώ. Και με τον κύριο Σαμαρά και με τον κύριο Βαρβιτσότη. Άφησος. Κύριε Τράκα, γιατί παρεξηγηθήκατε? Δεν μπορεί να του μιλάει κανείς με ύφος κατητυπίου. Καλώς. Κύριε Τράκα. Όχι. Δεν το δέχομαι. Ελάτε κύριε Βαρβιτσότη, απαντήστε. Μπορεί να μιλάς αλλά χρησιμοποιείς καλά ελληνικά. Να μάθεις πρώτα ελληνικά. Έχω πάει και έχω τελειώσει. Αλλά εκεί έφτασε η δημοσιογραφία, στο λόγο που έχω 50 χρόνια. Πανεπιστημιακή σχολή τελειώσει. Έφτασε η δημοσιογραφία εκεί. Κύριε Φράγκα, όχι, είναι εκλογική βραδιά. Να μάθεις και εσύ να τη γυρίσεις καλά. Το σέβομαι αυτό που λέτε κύριε Φράγκα και ανακάλεσα τον κύριο Χίο στην τάξη. Ελάτε. Τον εξύβρισα κύριε Τράγκα. Πάμε σε συντοπιστικό διάλειμμα. Στου παιδιού μας τη χαρά σφάξαμε ένα κόκορα. Στου παιδιού μας τη χαρά έχω συγκινηθεί σήμερα πάρα πολύ φίλες και φίλοι, διότι δεν σας κρύβω, είμαι πάρα πολύ συγκινημένος γιατί είχα δουλέψει με τον Αβραμόπουλο πάρα πολύ και τον Σαμαρά για να διώξουμε την Τώρα από τη Νέα Δημοκρατία. Τα είχαμε καταφέρει γιατί λέγαμε ότι θα απαλλαγούμε από τα τζάκια, θα απαλλαγούμε από τις Μαρκίσιες, τους Μαρκίσιους, τους Βαρώνους. Αλλά να που τα φέρει έτσι η ζωή και το μνημόνιο και πάλι όλοι μαζί. Ξέρω τι σας λέω. Εκεί στο ελληνικό το χωριό, στο τζάκι δίπλα, να πίνω το κρασί και να γράφω το κείμενο για να δέσουνε ο Αντώνης μου με το τυροπιτάκια από το Διόνυσο, κυρίες και κύριοι, έτσι γυράνε. Και τη διώξαμε δηλαδή την κοπέλα. Τη διώξαμε άδικατάσα την κοπέλα 2,5 χρόνια και έξοδα. Και πήγε και έκανε κόμμα, Δημοκρατική Συμμαχία. Και άντε να μπει στη Βουλή και δεν έμπαινε. Ούτε ο άλλος μπορούσε να κάνει τίποτα. Πόσο έφερε ο άλλος? Ποιος από όλους? Ο Γαμπρός. Ο Γαμπρός? Ναι.
Έφερε 18% και κάτι ψηλά. 18% και κάτι ψηλά. 18% και 2,5 τον Τωρί. Σμερό, θα έχεις πρόβλημα, στο λέω. Και 2,5 21. Αναφέρουνε στο γάμο σου και να σου πούν αγάπη μου τα πιο καλά. Έλα, δώστα. Έτσι, δώστα. Συγκίνηση μεγάλη, κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι, εισάρκαν μίαν ο κύριος Σαμαράς και η κυρία Μπακογιάννη. Και οι δύο βέβαια επεσήμαναν τις προσωπικές διαφορές που τις παραμερίζουν επιτέλους. Τι μου έχεις κάνει ρε Αβραμόπουλε. Αχ ρε Αβραμόπουλε, τι μου έχεις κάνει. Ξέρω εγώ τι λέω. Τις παραμερίζουν τις διαφορές. Εσύ ξέρεις και εσύ. Δεν έπεσαν. Κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ πάρα πολύ μην παίρνετε, φέρτε μου το δοχείο δακρύων για να μπορέσω να εναποθέσω μερικά δάκρυα. Δεν αντέχω άλλο, είναι η συγκίνηση μεγάλη. Φίλες και φίλοι, παραμερίσαν τις διαφορές. Πήρε μαζί της κάτι βουλευτές που υπήρχαν εκεί, οι άλλοι είναι δυσαρεστημένοι όλοι, με παίρνουν στα τηλέφωνα, όλα τα στελέχη είναι δυσαρεστημένα, διότι στη Δημοκρατική Συμμαχία κάτι διεκδικούσαν στα ψηφοδέλτια, τώρα 3 βάζει, από ό,τι είδα 3-4. Εκεί. 4. Κλείστηκε ο γάμος. Και η ίδια εξασφαλίζει βεβαίως σύνταξη. Μπαίνει πρώτη στη λίστα επικρατείας. Ως όφιλε, δηλαδή να το κάνει. Σφραγά μου αν έχεις. Θέλω να κλείσουμε με το τραγούδι έτσι για το γάμο που έγινε εκεί. Στη Νέα Δημοκρατία και στη Δημοκρατική Συμμαχία. Άντε να ζήσετε. Άντε η σάρκα μία. Άντε να σώσετε παιδιά φρεσκαδούρα. Πολιτική φρεσκαδούρα. Άντε να ζήσουνε. Να ζήσουνε φίλες και φίλοι. Να μας σώσουνε φρεσκαδούρες. Φρεσκαδούρα. Άντε και καλό ταμείο πολιτικό. Άντε. Όπα. Ωραία που είναι η νύφη μας. Ωραία να ρίξουμε τα ρύζια, μπράβο. Άντε. Κάρτα διαδρομών. Δεν παίρνετε κάρτα Μας είπανε, διαδρομών. δεν σας ακούω κύριε Τράβης. Δεν παίρνετε, λέω με το μήνα, κάρτα διαδρομών. Δεν παίρνετε. Εγώ δεν παίρνω μαζί Εγώ σας. παίρνω, πληρώνω μια κάρτα διαδρομών. Δεν ξέρω τι άλλο εννοείται και Ακριβώς και ποιος εγώ άλλος αυτό εννοώ. παίρνει. Δηλαδή όλοι Εγώ μας, όλοι πληρώνω είμαστε μια κάρτα μια διαδρομών. ομοφωνία. Εδώ πάμε στο πεντελικό παραμονή των εκλογών, των περιφερειακών και καθόμαστε τρίγωνο ας πούμε και βλεπόμαστε 11 το πρωί και τα λέμε τώρα και μου λέτε εμένα τώρα δεν. Λέω εδώ πάμε στο πεντελικό παραμονή εκλογών και καθόμαστε και πέφτω και εγώ στο άλλο τραπέζι. Αν θέλετε να πείτε κάτι... Θα πάει λέει στις Κάνες. Τον κάλεσε έξαλλος ο Σαρκοζή. Θα περπατήσει στο κόκκινο χαλί, αλλά δεν θα μπει εκεί που είναι η αίθουσα το G20. Όχι, θα τον πάνε σε κάποιο δωμάτιο δεξιά, να του απονείμουν το Όσκαρ. Το μεγάλο Όσκαρ εκεί στις Κάνες.